Πάμε να σας δείξω πώς θα κάνετε ένα αρωματικό μπιφτέκι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Και εγώ Ανδρέας Μαλιώρας. Αδερφός. Και υπάρχει και ο αδερφικός φίλος Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Τα πήρα γρήγορα. Λοιπόν, εμείς κατασκευάζουμε ψισταριές. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο πάρα πολύ. Γι' αυτό και στο κανάλι μας έχουμε πάνω από 800 συνταριές με ψησίματα. Ένα διωράκι θέλει αυτό για να παραμείνει. Τόσο θα τα αφήσουμε, ώσπου να φτιάξει κανένα μεζεδάκι. Πρέπει να πιούμε κανένα τσίπουρο. Έτσι. Θα ανάψουμε Πάω για τα τσιπουράκια, παιδιά. Λοιπόν, θα σας δείξω τον πιο απλό τρόπο για να κάνετε ένα τέτοιο μπιφτέκι. Θέλουμε κιμά από ελιά, να έχει λίπος. Εδώ δεν έχει πάρα πολύ λίπος, γι' αυτό και θα προσθέσω 20 γραμμάρια, 2 κουταλιές γεμάτες δηλαδή της σούπας ελαιόλαδο, για να ενισχύσουμε λίγο τα λιπαρά του κρέατος, γιατί από ό,τι βλέπω δεν είχε πολύ λίπος. Δυστυχώς τα μοσχάρια τα ελληνικά δεν έχουν πολύ λίπος. Εδώ θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια κρεμμύδι στο blender μαζί με ό,τι υγρό έχει και κάνουμε ένα ανακάτεμα. Μαζί με το κρεμμύδι θα βάλω και τη μισή περίπου ποσότητα από τα 150 γραμμάρια νερό που θα χρειαστεί. Αν χρειαστεί παραπάνω θα δείτε την υφή του κιμά με το ζύμωμα, βάλτε παραπάνω. Αν χρειαστεί λίγο λιγότερο, βάλτε λιγότερο. Αυτό δεν είναι στάνταρ ποτέ. Έχει να κάνει και με τον κιμά. Εδώ τώρα θα προσθέσουμε 130 γραμμάρια, όσο είναι το σακουλάκι δηλαδή ολόκληρο, από το μείγμα μας για σουτζουκάκι και μπαπάκι. Είναι εξαιρετικά αρωματικό. Έχουμε χρησιμοποιήσει άγριο κίμινο, το οποίο έχει φίνο άρωμα σε τέτοια δοσολογία και αναλογία, ούτως ώστε τα αρώματά του να είναι πολύ διακριτικά και να μην μυρίζει κίμινο, αλλά να δίνει φίνο άρωμα. Εδώ τώρα θα χρειαστεί και άλλο νερό. Το μείγμα μας δεν χρειάζεται τίποτα άλλο πέρα από αυτά. Ήδη τα αρώματά του έρχονται στη μύτη μου. Βέβαια υπάρχουν πολλές παραλλαγές. Θα σας δείξουμε πολλές συνταγές. Έχουμε δείξει ήδη αρκετές συνταγές και θα δείξουμε και άλλες συνταγές για να παίρνετε ιδέες για το πώς θα χρησιμοποιήσετε τα μείγματά μας. Και κάπου εδώ θα προσθέσετε ψιλοκομμένο μαϊδανό, περίπου υπολογίστε 2 κουταλιές της σούπας. Τόσο περίπου. Ή και περισσότερο, αν σας αρέσει. Αλλά καλό είναι πάντα να βάζετε τις ποσότητες που σας λέμε, γιατί τα έχουμε δοκιμασμένα και πάνω απ' όλα οι γεύσεις είναι ισορροπημένες. Δεν θέλουμε να κυριαρχεί κανένα από τα υλικά που προσθέτουμε. Ακολουθεί καλό ζύμωμα. Εάν ψήσετε μέσα σε 2 ώρες όπως θα ψήσουμε εμείς περίπου, θα πιούμε ένα τσιπουράκι, να ανάψουμε τα κάρβωνα δηλαδή, μπορείτε να το αφήσετε και σε θερμοκρασία δωματίου. Αλλιώς στο ψυγείο για περισσότερες μέρες και ώρες. Μπορείτε να το κρατήσετε στο ψυγείο άνετα και 2 μέρες. Έτοιμα τα τσίπουρα μικρέ. Να μαζέψω εγώ από εδώ, να τα βάλω στην άκρη και φέρνεις τη τσίπουρα. Λοιπόν, Αλλά κάνει χώρο. έρχεται και ο Άγιος Ανδρέας με το Άγιο Δισκοπότερο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν. Έτσι, μπράβο. Να κάτσουμε και λίγο. Η καλύτερη ώρα μας είναι, παιδιά, αυτή. Για μένα τουλάχιστον. Περίπου θα περιμένουμε 1,5 ώρα, μετά θα βάλουμε φωτιά, άλλη μισή ώρα περίπου για να γίνει φωτιά, 2 ώρες. Γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. παιδιά. Φάει εσύ το γάβρο με λυσάκι αυτό πέρα, θα φάω εγώ τη φέτα. Γάβρο το τσίπρο είναι πρέπει. Θα ανάψω φωτιά, θα πλάσεις τα μπιφτέκια ή το ανάποδα. Ναι. Θα το κατάλαβα. Λέω, δεν κατάλαβα. Σου πω τώρα καλά. Θα ανάψεις φωτιά ή θα πλάσεις τα μπιφτέκια. Ένα από τα δύο. Εγώ θα δείξω το τσίπουρο εδώ. Το τσίπουρο θα δείξαμε, φτάνει. Ωραία, εδώ παιδιά είναι φετηρή φέτα, εδώ έβαλε μια τζούγια, εκεί έχει λιές, εδώ έχει λάχανο, εντάξει. Του εξηγήσαμε παρακάτω. Δεν έχει δικαιολογία. Τρώγονται. Σε ξέρουν καλά πώς τρώγονται. Τι έχουν μάθει. Λοιπόν, άντε γεια μας. Άλλη γεια μας. Συνεχιάζαμε καλή παρέα. Φτιάχνει εδώ πέρα τη φωτιά
Όσο μικρός το δύσκολο πες. Ναι, τώρα του ετοιμάζω, δεν ξέρει. Λοιπόν, εμείς χρησιμοποιούμε συνήθως αυτό το εργαλείο. Τα έχω κάνει 200 χορταστικά, μπας και τον χορτάσω. Για να ελέγξω πόσο χορταστικά είναι. Αλλά αυτό, πρόσεξε να δεις τώρα. Άμα θες, Εγώ δεν το θέλω, εγώ θέλω εκείνο. κάτσε να σου πω. Για προμηζία. Λοιπόν, το θέλω. όχι. Θα το πάρεις, αυτό είναι μικρό, Ναι. θα ξεκινήσεις να τα βάλεις όλα πάνω, θα γυρνάς μέχρι να γίνει αυτό. Μετά θα συνεχίσω εγώ. Να βάλω πρώτο αυτό. Έστω, βάλε πρώτο αυτό. Α, εντάξει. Λες να μην προλάβει να... Άντε, ξεκινώ με αυτό. Εντάξει. Στάχτωσες, Όχι. είναι δυνατή φωτιά, ρίξε στάχτη πάνω. Ψήστε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Όταν τα κάργουνα εκπέμπουν πάρα πολύ μεγάλη θερμότητα, σταχτώστε. Εμείς αυτό κάνουμε, βάζουμε λίγο στάχτη που έχουμε κρατήσει από προηγούμενα ψησίματα, την έχουμε κοσκινήσει και τη χρησιμοποιούμε πάνω από τα κάργουνα. Έτσι έχουμε πολύ ομαλή φωτιά και αν είναι και λιπαρά τα μπιφτέκια ή ό,τι άλλο ψήνεται, εκεί στη σχάρα δεν θα έχουμε αναφλέξεις. Εντάξει είναι. Ωραία. Λοιπόν, βάλ' τα πάνω, να πάω να σου φέρω την τζιμπίδα. Φέρνει την πίδα. Κοίτα, θα βάλω το θκόμ και όταν είναι έτοιμο να βγει που βάλει τα υπόλοιπα. Λοιπόν, είναι δυνατή η φωτιά, γι' αυτό... Κάτσε να δούμε πόσο δυνατή φωτιά είναι. Πήρα. Καλά, γι' αυτό δεν έχουμε πρόβλημα. Αυτό είναι μικρό, αντέχει. Μάλλον καλύτερα θέλει αυτό θέλει δυνατή φωτιά. Λοιπόν, έλα μικρέ, γιατί έτσι πως πας πάει να το ψήσει από τώρα. Διαβάζει τη σκέψη μου. Ξέρω από κούτσικο. Πού ξέρεις τι θέλω να κάνω. Του πήραμε ρουδιά ό,τι θες να κάνεις. Για έχει το νου και στ' άλλα. Τώρα θα με βγάλει το θκόμ έξω από τα κάρβουνα και θα αργήσει να γίνει. Έτσι. Να, γιατί βολεύει εδώ πέρα ο νεροχύτης, πλένει στα χέρια. Και τα πόδια μαλάκι. Λοιπόν, Κοίταξε, όταν στακτώνεις, Γιώργο, όταν στακτώνεις στην αρχή τέτοιο, μπορεί να έχει για την ώρα πουλί, αλλά μετά πέφτει όμως. ξέρω. Πέφτει αμέσως, κατάλαβες. Για γύρνα τώρα αυτό για τις κουβέντες. Έγινα Όλο του θκός κοιτάω. Έγινα εγώ του τότε κομπ και εσύ δεν το γίνεις καμιά φορά. θέτω. Γύρνα γε. Γεια σου. Άσου σήμερα, δεν είσαι πεινάσει σήμερα, φεύγα. Άσου, δεν θέλω ακόμα γύρισμα. Μετακινήστε τα αριστερά-δεξιά ή ανασηκώστε τα λίγο για να μην κολλάνε στη σχάρα. Άι να σου γυρίσω. Του γύρισε εγώ. Άι φύγει, άι φύγει. Φέρει κρασί, πήγαινε φέρει κρασί. Μου δεν του βγάζει το πάση. Είπε που δεν μη φαίνεται αυτό. Λοιπόν, τράβαγε κρασί. Δεν έχουμε κρασί. Δεν έχουν κρασί. Τι άλλο στο τσίπρο τώρα. Τέλος έτσι έπρεπε. Φέρει ό,τι κρασάκι έχει. Το πρώτο γύρισμα βλέπετε τα πιφτέκια μας γυρίζουν και δεν κολλάνε. Και σε αυτό βοηθάει πάρα πολύ και το μείγμα μας. Δεν έχω κάνει κάτι άλλο μαγικό εδώ πέρα. Έχει αυτή την ιδιότητα το μείγμα μας στα πιφτέκια να μην κολλάνε. Όπως είπα, το πρώτο και το δεύτερο γύρισμα είναι τα πιο κρίσιμα, που ακόμα δεν έχει σφίξει η πρωτεΐνη του κρέατος στο κιμά και είναι ακόμα εύκολο να σπάσουν. Εδώ πάλι μετακινούμε αριστερά-δεξιά λίγο για να αποφύγουμε το κόλλημα. Βοηθάει αυτό. Και φυσικά έχω φτιάξει μεγάλα μπιφτέκια, έτσι είναι, 200. Είναι χοντρά γενικά.
Αυτό θέλει πιο πολλά γυρίσματα. Ωραία, θα συνεχίσω τα γυρίσματα, θα σας δείξω στην πορεία κι άλλα, μέχρι να τελειώσουμε. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω εδώ τα γυρίσματα. Εσύ βλέπω καλά την άραξες αυτό, Φαίνεται να συνεχίσω εγώ. Ένα εδώ. Καλά, καλά. Καλά. Δεν θα βγάλεις. Καλά, δεν είπαμε θα συνεχίσεις εσύ, τι είπαμε για βγάλεις που Αυτό έγινε. Δεν θα αφήσεις το κρυώσει. Τήρησε τη συμφωνία. Είπα κι εγώ πήρε τη Λαβίδα να βοηθήσει. Μην του πειράξει αυτό. Μου με αργήσει κι εγώ. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω τα γυρίσματα. Τα λεπτά και τα μικρά έχουν τη χάρη τους, βγαίνουν νωρίτερα. Τέλεια. Το ξέρω ότι είναι τέλειο γιατί το έχω φτιάξει πάρα πολλές φορές στο σπίτι. Αρέσει το μικρό πάρα πολύ. Εξαιρετικό άρωμα. Δεν βγάζει να δοκιμάσει μεγάλο λίγο. Όχι, αυτά δεν ψηθήκαν ακόμα. Σε λίγο. Αντί για μας. Συνεχιάζεις παιδιά. Συνεχιάζεις παιδιά. Φοβερό άρωμα. Λοιπόν, είναι έτοιμα. Βγάλτε τα με θερμοκρασία 70-72 συν. Μην τα παραψήσετε και τα στεγνώσετε. Να παραμείνουν ζουμερά. Όση ώρα θα ξεκουράζονται, ευτυχώς δεν είναι εδώ ο μικρός. Βγήκε για λίγο έξω, δεν ξέρω πού πήγε. Τουαλέτα πήγε, δεν ξέρω πού. Λοιπόν, 6-7 λεπτά το λιγότερο, γιατί ακόμα η θερμοκρασία ταξιδεύει προς το κέντρο. Και να μπορούμε να τα φάμε φυσικά, γιατί τώρα θα ζυματιστούμε. Λοιπόν, τον βλέπω να έρχεται, δεν προλαβαίνουμε από ό,τι κατάλαβα να μείνουν για 7 λεπτά. Τα μύρισα εγώ. Ούτε για 8, αυτό είναι το που φοβάμαι. Πάρει και σένα, ζεματάνε, πώς θα τα φάμε. Για ένα να πάρω, γιατί ένα. Που λέει ο λόγος. Ζουμερά. Τι άρωμα είναι. Καλό φύσιμα. Πιο πλούσιο από το μικρούλι και πολύ πιο ζουμερό φυσικά έτσι, γιατί κρατάει την υγρασία μέσα. Κάνει κουντινό άμα μπορείς Νικολό. Κρατάει την υγρασία μέσα, βλέπετε, και έχει και πιο πλούσια γεύση. Ωραίο. Είναι πολύ αρωματικό. Έχουμε και παρέα τις κόρες του, τις ανιψιές μου. Θα πέσει ακρίδα, ό,τι προλάβω φάω να το βγάλω λίγο στην ακρούλα, γιατί μπορεί να είναι αδύνατες, θα τρώμε περισσότερο από αυτόν εδώ πέρα. Έτσι είναι, γεια μας. Γεια μας. Συνεχιάζεις παιδιά. Θα έρθετε. Σπίτι θα τα πάρετε. Ό,τι προλάβετε εδώ πέρα. Άμα προλάβεις να φας και εδώ, καλό θα είναι. Ό,τι προλάβετε εδώ. Άκου σπίτι. Άνοιξε να κρυώσει εγώ. Πώς τα ταΐζει. Σαν τη λιδώνα. Σαν τα σπουργίτια. Τέλειο. Είναι πολύ ζουμερό. Φανταστικό. Γεια σου. Καλά ψησίματα παιδιά. Ζουμερό. Έτσι. Καλά ψησίματα. Καλά ψήματα σε όλους. Γεια σας. Να τα απολαύσουμε κι εμείς εδώ με την παρέα μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα παιδιά.